σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε απλώς hack. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, ούτε τίποτα περιπλοκό. Απλώς πρέπει να έχετε το πρόγραμμα mTorrent και Kikas Torrent. Πατάτε πάνω στο Kikas Torrent και το πρώτο που θα βρείτε το πατάτε πάνω. Γράφετε ότι θέλετε, ας πούμε, να κάνετε hack. Μόνο να χαμηλώσω λίγο τον ήχο. Όπα. Ωραία. Πρέπει να το πατήσετε ολόσωστα. Συγγνώμη, μπερδεύτηκε η γλώσσα μου. Μπορείτε να... Και όσα έχουν το γρανάζι εδώ στην άκρη είναι το σωστό, ας πούμε. Όχι, ας πούμε, είναι το σωστό. Όποια έκδοση θέλετε, ας πούμε το 0,13 έχει. Και για να είστε πιο συγκεκριμένοι, πατάτε games. Να είστε πιο σίγουροι αν... ναι. Έχει και διάφορα εδώ. Και πατάτε εδώ στην άκρη που έχει το μαγνήτη. Μπαίνετε στο torrent, εσείς πατάτε add και περιμένετε. Μας έγινε. Τώρα πατάτε αυτό το Android. Πατάτε εγκατάσταση. Αυτό θα πάρει λιγάκι, όχι πολύ, λιγάκι. Ναι, τέλος πάντων, εγώ έχω την εφαρμογή. Τέλος, και κατεβάζετε. Καλά, το Minecraft τι hack να κάνεις, ας πούμε. Αλλά τέλος πάντων, ναι, ας πούμε στο Subway Surfer, αν το πατήσετε θα σας βγάλει hack, όπως είμαι και εγώ σε hack στο Subway Surfer. Τέλος πάντων, τώρα δεν θα κάνω για παιχνίδι, ναι. Αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησα λιγάκι. Και αυτό. Γεια σας.